Θεματική τηλεδιάσκεψη με την ηγεσία των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων πραγματοποιήθηκε χθες στο Εθνικό Κέντρο Άμυνας και Ελέγχου της Ρωσικής Ομοσπονδίας και υπό την ηγεσία του Υπουργού Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού, ο οποίος κατά τη διάρκεια της έναρξης προέβησε σε ενημέρωση των συμμετοχόντων για την πορεία του πολέμου στην Ουκρανία, που η Ρωσία αποκαλεί ειδική στρατιωτική επιχείρηση, κατά την οποία αναφέρθηκε και στις κινήσεις της Δύσης, ξεσπώντας εναντίον της και κατηγορώντας την ότι προσπαθεί να επιμικρύνει τη σύγκρουση όσο το δυνατόν περισσότερο και γι' αυτό αποστέλει πλέον όλο αυτό το βαρύ στρατιωτικό εξοπλισμό, ενώ προχωρώντας ένα βήμα παραπέρα, προειδοποίησε ότι οι χώρες του ΝΑΤΟ παρασύρονται προς τη σύγκρουση. Ας δούμε λοιπόν ένα απόσπασμα από όσα είπε ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας. Соединенные Штаты Америки и союзники пытаются максимально затянуть конфликт. Для этого они приступили к поставкам тяжелого наступательного вооружения. Открыто призывают Украину захватывать наши территории. Фактически такие шаги втягивают страны НАТО в конфликт и могут привести к непредсказуемому уровню его эскалации. Группировки российских войск продолжают перемалывать все поставляемые Киеву вооружения и технику, как на маршрутах его доставки, так и на боевых позициях. Ξέσπασμα και σαφής προειδοποίηση λοιπόν από τον Ρώσο Υπουργό Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού ότι παρασυρώμαστε, οδεύουμε προς μια σύγκρουση Ρωσίας-ΝΑΤΟ, όσο και αν χώρες όπως η Γερμανία και τα διεθνή δυτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης λένε ότι η αποστολή στρατιωτικού υλικού στην Ουκρανία δεν σημαίνει συμμετοχή στον πόλεμο με τη Ρωσία. Και σίγουρα πάντως δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι αυτό μας αφορά, καθώς η Ελλάδα ανήκει στη συμμαχία του ΝΑΤΟ και μια σύγκρουση Ρωσίας-ΝΑΤΟ θα συμπεριλάμβανε και εμάς.